Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Εδώ στους Bikes and Roses πάλι σήμερα. Είχαμε άφηξει το εντουράκι το καινούριο, το Wiz, που όλοι ξέρουμε. Οι διαφορές είναι ότι το ένα έχει 160 διαδρομή πίσω και είναι super deluxe η ανάρτηση. Κάτσε να έρθω κοντά, Σπύρο, να τη δούμε. Ναι, πες μας. Και εδώ πέρα έχεις την Domain the Gold με 38 καλάμι. Αυτή πολύ εύκολα μπορεί να γίνει και ZEB. Εξαιρετικά. Οι δίσκοι τι λένε εδώ, ρε Σπύρο? Οι δίσκοι τι είναι? Έχουμε και 203 δίσκους και μπροστά και πίσω. Ωραία, και εδώ είναι το τρεϊλάκι. Το κλασικό 200 dropper και τα δύο με 34,9 χοντρό για να μην χαλάνε τα bushings. Ωραία. Για ωραία. να έχει longevity και πολλή ζωή. Μάλιστα. Εδώ τι λέει το εντουράκι μας? Είναι, για πες μας εδώ τις διαφορές. Στα 140 είναι μια απλή ανάρτηση, είναι η RockShox Select Plus. Ναι. Απλή, μια χαρά δουλεύει, πολύ ωραία αναρτησούλα. Και αυτή είναι η ψήλο, η Gold, που έχει 35 καλάμι, αλλά έχει ένα καινούριο μέσα damper που λέγεται Isolator, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό damper. Μάλιστα. Είναι πολύ κοντά στο... Εδώ οι δίσκοι μας τι είναι, Σπύρο? Εδώ μιλάμε για 180 μπρος πίσω. Τέλεια. Στα 180 μπρος πίσω. Τέλεια. Το ίδιο dropper, 200, σε large 200, 175 σε medium σκελετό. Και εδώ είναι 29 μπρος πίσω, ενώ πίσω το enduro μας είναι σε Mueller. Με 27,5, το οποίο βέβαια μπορεί να γίνει κανονικά και 29, ό,τι ρόδα θέλεις μπορείς να βάλεις αυτό το ποδήλατο και να διατηρήσεις την γεωμετρία του λίγο πολύ. Τέλεια, ωραία ρε Σπύρο. Κάτσε να τα δούμε άλλη μια φορά έτσι από μακριά. Αυτό εντάξει είναι πολύ τσαμπουκάλης, Ναι, δηλαδή είναι dice. Το καλώδιο μπαίνει και μέσα και έξω, σε αυτή την περίπτωση είναι έξω, αλλά στην άλλη περίπτωση το έχουμε βάλει από μέσα. Για να τη δούμε. Το ένα είναι λίγο πιο όμορφο, αλλά εκείνο είναι πιο εύκολο να το αλλάξει, να το συντηρήσεις κτλ. Μάλιστα, το άλλο δεν είναι εδώ το καλώδιο λοιπόν, το έχεις περάσει από μέσα, είναι εδώ πέρα, κανονικά. το βλέπω. Μάλιστα. Ωραία ρε Σπύρο, εντάξει. Ευχαριστούμε. Τα ποδήλατα υπάρχουν, μπορούμε να τα δούμε? Ναι, μπορείτε να τα δείτε στο Bikes and Roses και να παραγγείλετε κάποιο να φέρουμε ή να πάρετε κάποιο από τα επιτόπου παραδοτέα. Τέλεια, έγινε. Και άλλη συνέχεια.